Αγία Εκατερίνη και το θαύμα της σε μαθητές. Είδαμε την εικόνα να κινείται, λένε οι ίδιοι. Η Αγία Εκατερίνη είναι μία από τις μεγαλύτερες αγίες γυναίκες που έχει αναδείξει η Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Μάλιστα, ένα θαύμα της σε μαθητές που συνέβη στη Λαμία, με την εικόνα της να κινείται, προκαλεί δέος σε ολόκληρη την Ελλάδα. Όπως χιλιάδες μάρτυρες δεν φοβήθηκαν να αρνηθούν τον Χριστό μπροστά στις απειλές και τα μαρτύρια των ειδωλολατρών αυτοκρατόρων, έτσι και η Αγία Εκατερίνη έμεινε ακλόνητη στην πίστη της, στα φοβερά μαρτύρια που της επέβαλε ο έπαρχος της Αλεξάνδρειας, κατά το φοβερό διωγμό που είχε κηρύξει ο Μαξέντιος. Αυτή η μαρτυρία της για τον Χριστό της έδωσε τον αιώνιο Στέφανο της Αγιότητος. Πολλά τα θαυμαστά γεγονότα που έχει επιτελέσει η Αγία στο διάβα των αιώνων. Κάθε θαυμαστό όμως γεγονός τη χάνει ιδιαίτερο ενδιαφέροντος όταν οι μαρτυρίες γι' αυτό γίνονται στις ημέρες μας και από ανθρώπους που βίωσαν τη χάρη αυτή των Αγίων μας. Έτσι και εμείς θα αναφερθούμε σε ένα θαυμαστό γεγονός που συνέβη στην Εκκλησιαστική Σχολή Λαμίας, το σημερινό Εκκλησιαστικό Γυμνάσιο και Λύκειο Λαμίας. Ήταν Απρίλιος του 1992, όταν οι ιεροσπουδαστές της σχολής έψαλαν την οδή του Μεγάλου Κανόνα στο παρεκκλήσιο του Αγίου Στυλιανού και ξαφνικά ατένισαν μια εικόνα που έμελε να τους στιγματίσει πνευματικά. Η εικόνα της Αγίας Εκατερίνης άρχισε να κινείται με πάρα πολύ αργό ρυθμό, δεξιά και αριστερά. Οι μαθητές ξαφνιάστηκαν. Όταν έφτασαν μπροστά στην εικόνα, όλοι βεβαιώθηκαν για αυτό που έβλεπαν από μακριά. Η εικόνα της Αγίας Εκατερίνης κινούνταν. Στην αρχή νομίζαμε πως από κάπου μπάζει αέρα και κινείται αυτή η εικόνα. Έτσι τη σταθεροποιήσαμε, δηλαδή την ακινητοποιήσαμε. Αλλά πριν προλάβουμε να γυρίσουμε στα ψαλτήρια και στη θέση του ο καθένας μας, το παιδί που ήταν κοντά στην εικόνα μας φώναξε πάλι, λέγοντάς μας ότι η εικόνα ξανάρχισε να κινείται. Τότε, βλέποντας όλοι μας αυτό το θαυμαστό γεγονός, γονατίσαμε και ψάλαμε το απολυτίκιο της Μεγαλομάρτυρος Εκατερίνης. Ενώ η εικόνα συνέχισε να κινείται ακόμη δεξιά και αριστερά, εμπρός στα γεμάτα έκσταση και φόβου μάτια των 20-25 παιδιών. Μόλις τελείωσε η ακολουθία του Μεγάλου Κανόνα, ειδοποιήσαμε τον σχολάρχη και τον υπηδιευθυντή της σχολής. Αφού τους πληροφορήσαμε για το έκτακτο αυτό γεγονός, ενέκριναν την πρότασή μας να καλέσουμε τον ιερέα της ενορίας, τον Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, για να κάνουμε την παράκληση της Αγίας Εκατερίνης. Και επιπλέον, όσοι ήθελαν να ξενυχτήσουν εμπρός στην εικόνα της Αγίας, ψάλλοντας παρακλήσεις και διαβάζοντας ψαλμούς από το ψαλτήρι. Έτσι, καλέσαμε τον ιερέα των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, πατέρα Χρήστο Καραγιάννη, ο οποίος ήλθε αμέσως και αρχίσαμε να ψάλουμε την παράκληση της Αγίας Εκατερίνης. Στον μέσο της παρακλήσεως της Αγίας, η εικόνα της άρχισε πάλι να κινείται με τον ίδιο ρυθμό και με την ίδια φορά, δεξιά και αριστερά. Όταν τελείωσε η παράκληση, ο ιερέας μας είπε πως αληθινά η Αγία Εκατερίνη έκανε το θαύμα της με την κίνηση αυτή της ιερής εικόνας της. Μετά την αναχώρηση του ιερέα, εμείς συνεχίσαμε να ψάλουμε μπρος στην εικόνα ψαλμούς και ύμνους και οδές πνευματικές από τα λειτουργικά βιβλία της Εκκλησίας μας, τις παρακλήσεις και τους χαιρετισμούς προς την Υπεραγία Θεοτόκο μας. Ψάλλοντας έτσι πέρασε η νύχτα. Οπότε το πρωί και συγκεκριμένα κατά τις 7, η εικόνα άρχισε πάλι να κινείται, όπως και τις άλλες φορές. Κατά τις 8 το πρωί έφτασε ως συνήθως και ο σχολάρχης με τους υπόλοιπους καθηγητές και τον επιδιευθυντή. Όλοι προσκύνησαν, αλλά δεν πρόλαβαν να δουν την εικόνα να κινείται. Ενώ όμως άρχισαν τα μαθήματα κανονικά, κατά τη διάρκεια της πρώτης διδακτικής ώρας, άρχισε και πάλι η εικόνα να κινείται. Ενημερώσαμε τον σχολάρχη και τους καθηγητές. Αμέσως αφού διακόψαμε το μάθημα, μεταβήκαμε στο παρεκκλήσι και όλοι μαζί ψάλαμε την παράκληση της Αγίας Εκατερίνης. Το θαύμα όμως της εικόνας Αγίας Εκατερίνης δεν περιορίστηκε στην κίνηση της εικόνας της. Ταυτόχρονα παρατηρήσαμε και αλλαγή στα χαρακτηριστικά του προσώπου και των χεριών της Αγίας Εκατερίνης. Έτσι το πρόσωπο της Αγίας άρχισε να μαυρίζει στα μάγουλα, στις κόγχες των ματιών και ανάμεσα στα φρύδια. Ο λαιμός να φαίνεται έντονα φυσικός και με φουσκωμένα τα αγκία, ενώ το αριστερό χέρι της Αγίας που ακουμπά πάνω στον τροχό του μαρτυρίου της άρχισε επίσης να κοκκινίζει, να προβάλλουν τα αγκία και να μοιάζει όπως κάθε φυσικό χέρι ανθρώπου. Το πρόσωπο και γενικά η μορφή της Αγίας Εκατερίνης άλλοτε παρουσίαζε την έκφραση μιας χαρούμενης λύπης και άλλοτε μια αυστηρότητα και έλεγχο. Εμείς οι μαθητές της Εκκλησιαστικής Σχολής Λαμίας, που γίναμε αυτόπτες μάρτυρες του θαυμαστού αυτού σημείου της Αγίας Εκατερίνης, γεμάτοι έκσταση και φόβο Θεού, που θαυμαστώνει τους Αγίους του, καλούμε τους ευσεβείς προσκυνητές να ζήσουν με σιγή και πίστη το μυστήριο τούτο.